Άλλη μια φορά λοιπόν φτάσαν τα Χριστούγεννα. Τι είναι το πρώτο πράγμα που μας έρχεται στο μυαλό όταν μας λένε για Χριστούγεννα? Δώρα, επισκέψεις, εκδρομές, διακοπές και κάποιοι άλλοι που βλέπουν τα Χριστούγεννα λίγο πιο βαθιά εκμεταλλεύονται την ευκαιρία των Χριστουγέννων για να κάνουν και συνεισφορά με κάποια φιλανθρωπία, με κάποια δωρεά, με κάποιο δώρο να συναντήσουν την ανάγκη κάποιου. Αλλά εδώ υπάρχει τώρα ένα ερώτημα. Το ερώτημα είναι, για ποιο λόγο όταν έρχεται αυτή η περίοδος των Χριστουγέννων όλοι μας έχουμε μια θετική διάθεση, είμαστε χαρούμενοι, θέλουμε να κάνουμε δώρα ο ένας τον άλλον, θέλουμε να επισκεπτόμαστε τους αγαπημένους μας ανθρώπους, θέλουμε να συνεισφέρουμε στη ζωή κάποιου, να κάνουμε μια φιλανθρωπία, μια δωρεά σε κάποιον που έχει ανάγκη. Όταν όμως φύγει αυτή η περίοδος, όλα επιστρέφουν πίσω στο κανονικό. Πράγμα που μας κάνει να καταλαβαίνουμε ότι πιθανότατα δεν γνωρίζουμε το νόημα των Χριστουγέννων. Και έτσι με αυτά τα λόγια ερχόμαστε στο σημερινό μας μήνυμα με τίτλο «Το νόημα των Χριστουγέννων». Μας λέει το Παντοδύναμος Θεός, εξαιτίας της αγάπης που είχε για εμάς, έκανε μια πολύ μεγάλη θυσία. Και πράγματι, μετά από εκείνη τη θυσία, πριν από 2.000 χρόνια και μέχρι σήμερα, εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο έχουν αναγεννηθεί, έχουν σωθεί και έχουν προσθεθεί σε αυτή τη νέα οικογένεια του Ιησού Χριστού. Ποια ήταν η αιτία όμως αυτής της θυσίας του Παντοδύναμου Θεού? Η αγάπη. Προσέξτε, μέσα στην αγάπη περιέχονται πολλά φρούτα, πολλοί καρποί. Αλλά το κύριο νόημα αυτής της γιορτής είναι η αγάπη. Οπότε τι καταλαβαίνουμε? Ότι η αγάπη γεννήθηκε πότε? Τα Χριστούγεννα. Και ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι η αγάπη εκφράζει τον εαυτό της με το δίδυμ. Η αγάπη εκφράζεται όταν δίνεις ό,τι πιο πολύτιμο κατέχεις. Πράγματα όπως το χρόνο σου, την ενέργειά σου, τη δύναμή σου, τη σοφία σου και κάθε τι καλό που σου έδωσε ο Παντοδύναμος Θεός. Έτσι εκφράζεται η αγάπη. Κάποιοι θα πάτε στα ανήψια σας, έλα ανιψιέ, άντε τύχερε, πάλι ξυλώθηκε ο θείος αυτά τα Χριστούγεννα. Έλα να δεις τι σου πήρα. Τι είναι αυτό, θείο? Αυτό είναι μια μπάλα. Την πήρα από το τζάμπο για να παίζεις και να με θυμάσαι. Κάποιος θα πάει στους εργαζόμενούς του και θα πει λοιπόν, παιδιά, μαντέψτε. Αυτά τα Χριστούγεννα, τι σας έχω? Δώρο Χριστουγέννων. Άσχετα που είναι υποχρεωτικό. Εγώ λέει θα σας το έδινα ούτως ή άλλως. Το ερώτημα όμως είναι πράγματι αυτές οι πράξεις φιλανθρωπίας, δωρεάς, αυτές οι πράξεις συνεισφοράς, μία έκφραση της αγάπης του Θεού? Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει πως ανεξάρτητα του πόσο πνευματικός μπορεί να είσαι, λέει, μπορεί να έχεις, λέει, το χάρισμα της προφητείας, να προφητεύεις. Μπορεί να είσαι διδάσκαλος, να διδάσκεις τον κόσμο, ευαγγελιστής, μέγας φιλάνθρωπος, ακόμα λέει και το σώμα σου να παραδώσεις. Αν αυτές οι πράξεις προσφοράς δεν πηγάζουν από την αγάπη του Θεού, τότε λέει αυτές οι πράξεις είναι άχρηστες, δεν συγκινούν τον Θεό και επίσης δεν γράφονται πουθενά. Άρα τι μας διδάσκει σήμερα ο Λόγος του Θεού? Μας διδάσκει ότι ως χριστιανός η ζωή σου δεν μετράται από το πλήθος των προσφορών, των ελεημοσύνων, των φιλανθρωπιών που κάνεις ή από το πόσο πνευματικός μπορεί να είσαι, πόσες προφητείες μπορεί να έχεις κάνει, πόσο κόσμο μπορεί να έχεις να διδάξει. Όχι. Αλλά η ζωή σου μετριέται από την αγάπη σου για τον Θεό. Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι η αγάπη κοιτάζει πάντοτε τριγύρω για να δει ποιος βρίσκεται σε ανάγκη. Ερώτηση. Κάθε φορά που βοηθάς κάποιον, είναι επειδή εσύ από μόνος σου ανακάλυψες ότι έχει ένα πρόβλημα και πήγες να το βοηθήσεις, ή επειδή ήρθε σε σένα και σου είπα, αδερφέ μου, σε παρακαλώ, χρειάζομαι βοήθεια? Είναι επειδή εσύ από μόνος σου
Κατάλαβες ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ανάγκη, ή επειδή την ώρα που καθόσουν με τους υπόλοιπους γνωστούς σου και συζητήθηκε αυτό το θέμα, από ντροπή και εσύ είπες πρέπει και εγώ τώρα κάτι να βάλω, να μην πούν ότι δεν με ενδιαφέρει. Πόσο θα βάλετε εσείς, παιδιά? 5 ευρώ, πάρτε και 2 από μένα. Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι η αγάπη είναι καλή και δεν θέλει τίποτα αρνητικό. Μας διδάσκει ότι η αγάπη είναι θετική, δεν θέλει τίποτα αρνητικό. Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι η αγάπη δεν υπερηφανεύεται. Ο Λόγος του Θεού μας διδάσκει ότι η αγάπη δεν ζητάει αυτό που δεν έχει. Ισχύει το ίδιο για σένα? Ή για αυτά τα Χριστούγεννα έχεις ήδη σκεφτεί το καλύτερο δώρο που πρέπει να πάρεις στον εαυτό σου, επειδή όλοι οι άλλοι το πήραν ήδη και έχεις μείνει πίσω? Η αγάπη μας διδάσκει ο Λόγος του Θεού ότι σκύβει κάτω στο επίπεδο των άλλων. Αλλά εμείς σήμερα δεν θέλουμε να ταπεινωθούμε σε βαθμό που να μιλήσουμε σε αυτόν τον ποταπό. Αυτή είναι η δική μας ανθρώπινη αγάπη. Αλλά ο Λόγος του Θεού ξέρετε τι μας διδάσκει? Ότι η ανθρώπινη αγάπη είναι απλά μία σκιά της αγάπης του Θεού. Και τέλος, η αγάπη του Θεού συνοψίζεται με το εξής. Η αγάπη, λέει ο Λόγος του Θεού, είναι ο ίδιος ο Θεός. Και ο Θεός είναι αγάπη. Όσοι κατοικούν στην αγάπη, κατοικούν με τον Θεό. Και ο Θεός ζει μέσα τους. Και όταν η αγάπη του Θεού ζει μέσα σου, τότε ξέρετε τι γίνεται? Θα υπερχειλίζει προς τους ανθρώπους. Θα υπερχειλίζει προς τον πλησίον σου. Και πώς θα υπερχειλίζει? Με πράξεις αγάπης. Με πράξεις φιλανθρωπίας. Με πράξεις προσφοράς. Και ακούστε κάτι. Όταν έχεις την αγάπη του Θεού, δεν θα περιμένεις τα Χριστούγεννα για να κάνεις ένα δώρο. Όταν έχεις την αγάπη του Θεού, δεν θα περιμένεις τα Χριστούγεννα για να βοηθήσεις. Δεν θα περιμένεις τα Χριστούγεννα για να συγχωρέσεις. Ούτε για να επισκεφθείς αυτούς που είναι μόνοι και έχουν ανάγκη. Αλλά θα το κάνεις πάντοτε. Γιατί? Γιατί όταν έχεις την αγάπη του Θεού, θα ενεργείς αγάπη, θα πράττεις αγάπη και θα επιτρέπεις την αγάπη να σε οδηγεί. Πιστεύω όμως ότι αυτά τα Χριστούγεννα ήρθε η ώρα να επιστρέψουμε πίσω στην αγάπη. Ήρθε η ώρα να γιορτάσουμε το πραγματικό νόημα αυτής της γιορτής. Το πραγματικό νόημα των Χριστουγέννων. Και έχω να σας πω ότι δεν είναι αργά. Δεν είναι αργά από φέτος, από αυτά τα Χριστούγεννα, να αρχίσεις να ενεργείς αγάπη. Δεν είναι αργά να αρχίσεις να πράττεις αγάπη. Δεν είναι αργά να επιτρέπεις την αγάπη να σε οδηγεί. Και επίσης δεν είναι αργά να κάνεις μια διαφορά αυτά τα Χριστούγεννα. Ώστε αυτά τα Χριστούγεννα να είναι διαφορετικά από όλες τις άλλες φορές. Γιατί? Επειδή θα ανακαλύψεις και θα εφαρμόσεις το νόημα των Χριστουγέννων.